Λέγομαι Πολυχρονόπουλος Νικόλαος, θα εκτελέσω το Wood 1 για το Χαλκίδα Throwdown 2016, κατηγορία Scale. Ωραία, πάμε να δούμε λίγο τα κιλά στην μπάρα. Έχουμε 20 κιλά της Rock Ολυμπιακή, 20 Ολυμπιακή της Rock και πάμε να δούμε τα κιλά. 5 κιλά, Ένα πεντάρι και 3 δεκάρια. 1, 2, 3. Σύνολο 35 κιλά από εδώ. Πάμε από την άλλη τώρα. Έχουμε το ίδιο. Ένα πεντάρι και 3 δεκάρια. Και 3 δεκάρια. 1, 2, 3. Τα κλείνουμε. Σφιχτήρας 35 και 35. Συν την μπάρα 90 κιλά στην μπάρα. Πάμε να βάλουμε χρόνο να ξεκινήσουμε να εκτελέσουμε το front squat. 10 επαναλήψεις front squat. Πάμε στο χρόνο. Φεύγουμε σε 3, 2, 1 και πάμε. Πάμε. Πρώτη επανάληψη. Πάμε. 1, σωστός. Πάμε. 2, 3, πάμε. 4, πολύ ωραία. Πάμε. 5, πάμε. 6, πάμε άλλες 4. 7, πολύ ωραία. Πάμε. 8, άλλες 2. 9, πάμε μια τελευταία. Πάρα πολύ ωραίος. 10, τα αφήνουμε στο ρακ. Ολοκλήρωσε σε 1,21. Έχουμε άλλο 1 και 20. Να ξεκινήσουμε το άλμα. Να δούμε το άλμα τώρα. Η πρώτη απόπειρα θα είναι στο 1, δεν είναι, 1,05. 1,05. Θα δούμε και από μακριά, 1,05. Όποτε είσαι έτοιμος ξεκινάμε. Σταθερά τα πόδια κάτω. Να δούμε λίγο το χρόνο. Έχουμε ακόμα 50 δευτερόλεπτα. Να το βάλουμε εδώ για να φαίνεται. Με 46 δευτερόλεπτα. Ας επιχειρήσουμε την πρώτη προσπάθεια. Κλειδωμένα τα πόδια σου κάτω. Πήγαινε λίγο πιο κοντά στο κουτί. Εκεί. Πάμε. Στατικό άλμα. Τέντωσε. Πολύ ωραία. Έχουμε λοιπόν το 1,05. Παίρνουμε ένα δεκάρι και το προσθέτουμε. Μετράμε. Πόσο έχουμε? Έχουμε ακόμα 22 δευτερόλεπτα. Θα μετρήσουμε μετά. Πάμε να το κάνουμε. Τέντωσε. Τέντωσε. Κατέβα. Βάλε. Βάλε δεκάρι. Πάμε. Έχεις άλλα 7 δευτερόλεπτα. Πάμε για το τελευταίο. Όχι. Stop. Να δείξουμε το ύψος. Να δείξουμε το ύψος. Αυτό που επιτεύχθηκε είναι στο 1,10. 1,10 ακριβώς. Να το δούμε και από μακριά. 1,10. Είναι το κουτί της Rock στις 30 ίντσες και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 δεκάρια. 1,10. Ωραία.